Φίλες και φίλοι, η θυσία του στρατηγού Κατσάνη στην άμυνα κατά της τουρκικής εισβολής το καλοκαίρι του 1974 αποτελεί ένα περίτρανο παράδειγμα ανθρακαθίας στον βωμό της προάσπισης της ανεξαρτησίας της Κυπριακής Δημοκρατίας, που έρχεται, αν θέλετε, να συνεχίσει, αποτελεί συνέχεια, έρχεται να ενισχύσει τους αγώνες και τις θυσίες των Κυπρίων Μακεδονομάχων και Βαλκανιομάχων στις πρώτες δεκαετίες του 20ου αιώνα, στις μάχες και στους πολέμους για την απελευθέρωση της Μακεδονίας. Αυτή η κοινή πορεία αγώνων αλλά και θυσιών θα συνδέουν για πάντα ως ομφάλιος λόρος την ιστορική και την βαθιά σύνδεση ανάμεσα στην Κύπρο και την Μακεδονία. Η θυσία του στρατηγού συναριθμείται και ξεχωρίζει στην ηρωική